Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο tutorial στο κανάλι μου στο YouTube, στο οποίο θα δούμε μαζί 5 τρόπους με τους οποίους μπορείτε να ράψετε τις κορδέλες των puent σας. Αν σας αρέσει το βίντεο μπορείτε να κάνετε ένα like και ένα share, κάντε εγγραφή στο κανάλι και πατήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβαίνει καινούριο βίντεο και μπορείτε να κάνετε και ένα follow στο Instagram. Πριν περάσουμε στο βίντεο να σας πω ότι υπάρχουν οι κορδέλες οι ελαστικές που είναι αυτές που βλέπετε στο βίντεο. Στη συνέχεια έχουμε τις κλασικές σατέν κορδέλες. Και υπάρχουν και οι κορδέλες με ελαστικό ένθετο. Πέρα από τις puent και τις κορδέλες σας θα χρειαστείτε έναν αναπτήρα για να κάψετε τις άκρες ώστε να μην ξεφτίζουν, ένα ψαλίδι και βελόνα και κλωστή. Κατά προτίμηση η κλωστή να έχει το χρώμα των puent, αλλά αν δεν έχετε εκείνη την ώρα ίδιο χρώμα κλωστή δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Έτσι κι αλλιώς θα φροντίσετε να μην φαίνεται από την εξωτερική μεριά του παπουτσιού. Οι κορδέλες του εμπορίου συνήθως είναι 2 μέτρα, οπότε θα τις κόψετε σε 4 ίσα κομμάτια. Οι δύο πρώτοι τρόποι αφορούν το που θα τοποθετήσουμε την κορδέλα, δηλαδή σε ποιο σημείο θα βάλουμε την κορδέλα πάνω στο παπούτσι. Ο καλύτερος τρόπος είναι να φορέσουμε την puent και να δούμε σε ποιο σημείο η κορδέλα μας βολεύει και όταν δένει δεν τσαλακώνεται και δεν αφήνει αέρα από εδώ, οπότε σε κάποια πόδια μπορεί να ραφτεί λίγο πιο μπροστά ή λίγο πιο πίσω ανάλογα με το που βολεύει, έτσι ώστε η κορδέλα να εφάπτεται κατάλληλα. Τώρα, ο δεύτερος και πιο παραδοσιακός τρόπος είναι να σπάσουμε τη φτέρνα του παπουτσιού με το δάχτυλό μας και εδώ που κάνει το σπάσιμο δεξιά και αριστερά, σε αυτά εδώ τα σημεία δηλαδή, να ράψουμε την κορδέλα. Εμένα βέβαια αυτός ο τρόπος δεν με βολεύει και γενικά παρουσιάζει μια απόκληση στο ράψιμο της κορδέλας, γιατί είναι πολύ πιο εύκολο να μην εφάπτεται καλά όταν πάει να δέσει και να αφήνει κενό από τα πλάγια, οπότε δεν το χρησιμοποιώ. Προτιμώ τον πρώτο τρόπο γιατί έχει μεγαλύτερη ακρίβεια. Οι δύο πρώτοι τρόποι αφορούσαν τη θέση της κορδέλας επάνω στο παπούτσι. Τώρα, ως προς τον τρόπο ραψίματος, αφού έχουμε επιλέξει που θέλουμε να τοποθετήσουμε την κορδέλα, μπορούμε να επιλέξουμε τον κλασικό και τρίτο τρόπο, ο οποίος είναι αυτός εδώ. Να ράψουμε δηλαδή την κορδέλα επάνω σε αυτό το κομμάτι της puent, στο σημείο που έχει τον drawstring δηλαδή, πολύ προσεκτικά, έτσι ώστε απ' έξω να μην περάσει η κλωστή, να είναι καθαρή η puent δηλαδή, και τη ράβουμε πάρα πολύ γερά, ράψτε όσες φορές θέλετε, αρκεί να σιγουρευτείτε. Αυτός είναι ο πιο κλασικός τρόπος για να ράψουμε το παπούτσι και ο πιο γρήγορος. Τώρα θα περάσουμε στον τέταρτο τρόπο και θα σας τον δείξω λίγο πιο αναλυτικά για να σας δείξω πώς να ράψετε αν δεν ξέρετε. Έχουμε περάσει την κλωστή στη βελόνα, πάρτε ένα αρκετά γενναιόδωρο κομμάτι να είστε σίγουροι ότι θα σας φτάσει. Τώρα θα δούμε οι άκρες να είναι οι ίδιες και θα κάνουμε ένα διπλό-τρίπλο κόμπο όσο θέλετε εσείς. Συνήθως εγώ κάνω ένα διπλό και περνάω κι άλλο έναν από πάνω. Σε αυτό το σημείο να αναφέρω πως αν λόγω του νεαρού της ηλικίας δεν μπορείτε να κάνετε κάτι από αυτά, καλύτερα να αφήσετε έναν ενήλικα να τα κάνει ή έστω να σας βοηθήσει. Έτοιμος λοιπόν ο κόμπος μας. Και κόβουμε τις άκρες. Μπορούμε λοιπόν να την τοποθετήσουμε όπως βλέπετε πιο κάτω την κορδέλα και ακόμη πιο χαμηλά από ό,τι την έχω τοποθετήσει εγώ, έτσι ώστε να τη ράψουμε σε τετράγωνο περιμετρικά για να κρατάει ακόμη περισσότερο το παπούτσι και να τραβάει από κάτω. Όσο πιο κάτω δηλαδή τη φέρνετε, τόσο περισσότερο θα τραβάει τη σόλα, τη φτέρνα δηλαδή, και θα σας βοηθάει, οπότε θα τη ράψουμε σε τετράγωνο που είναι πιο χρονοβόρα διαδικασία. Προσέχουμε να μην πιάσουμε μαζί και το κορδόνι της puent. Για να μην πονέσει το δάχτυλό σας μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μία δαχτυλίθρα. Όπως και να έχει, προσέξτε να μην τρυπηθείτε. Και να τρυπηθείτε βέβαια δεν έγινε και κάτι, μόνο αν είστε η πριγκίπισσα Αουρόρα. Όπως βλέπετε είναι αρκετά εύκολο. Όπως μπορείτε να δείτε, κάθε φορά πιάνουμε ένα μικρό τμήμα της κορδέλας και ένα μικρό τμήμα της puent, έτσι ώστε να είναι σταθερή η κορδέλα στο παπούτσι και πάντα με προσοχή για να μην φαίνεται από την έξω μεριά. Και αφού φτάσετε στην κορυφή και έχετε τελειώσει, θα περάσετε μία φορά το βελόνι, θα το τραβήξετε να βγει από την άλλη μεριά, χωρίς όμως να το τραβήξετε μέχρι τέρμα. Θα πρέπει να μείνει ένα δαχτυλιδάκι αποκλωστή, έτσι ώστε το βελόνι που έχουμε τραβήξει να περάσει από μέσα για να κάνει ένα κόμπο. Εμένα μου έχει περισσέψει λίγη κλωστή όπως βλέπετε και δεν είναι τόσο εύκολο να περάσει.
Αν μπορείτε, κάντε το διπλό. Ή το περνάμε δηλαδή δεύτερη φορά με τον ίδιο τρόπο από πάνω, ή από την αρχή μπορείτε να κάνετε 2 κύκλους στο βελόνι μέσα από το δαχτυλιδάκι. Το τραβάμε για να είμαστε σίγουροι και κόβουμε την κλωστή. Και είναι έτοιμο γύρω-γύρω σακουτάκι. Ο τελευταίος τρόπος έχει να κάνει με την κλίση με την οποία θα τοποθετήσουμε την κορδέλα πάνω στην πουέντ. Μπορούμε είτε να την τοποθετήσουμε ίσια είτε να την τοποθετήσουμε διαγώνια. Θα σας βάλω και μια φωτογραφία για να τη δείτε. Τοποθετώντας τη διαγώνια εφάπτεται πολύ καλύτερα επάνω στο κουντεπιέ. Αφού τελειώσουμε, βάζουμε όλα τα υλικά προσεκτικά στη θέση τους. Θα κάψουμε τώρα τις άκρες από τις κορδέλες με τον αναπτήρα για να μην ξεφτίζουν. Δείξτε μεγάλη προσοχή, δεν πλησιάζουμε πάρα πολύ τον αναπτήρα στο ύφασμα. Το φυσάμε λίγο και το αφήνουμε να κρυώσει. Είναι έτοιμο και επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία σε όλα τα παπούτσια. Όπως βλέπετε είναι εντάξει απ' έξω, έχουμε κάνει καλά το ράψιμο. Για οποιαδήποτε απορία έχετε μπορείτε να αφήσετε ένα comment ή να μου στείλετε ένα προσωπικό μήνυμα στο Instagram και θα σας βοηθήσω. Αυτά είχα λοιπόν εγώ να σας πω για αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο και ενδιαφέρον. Τα λέμε σύντομα στο επόμενο. Φιλάκια πολλά!